Γεια σας! Πάμε σήμερα να κάνουμε ένα νέο βίντεο. Εσείς όμως να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας και εγγραφούλα στο κανάλι μας. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε σταφιδόψωμο, κοινό σάλαδο, δηλαδή δεν θα βάλουμε λάδι. Μπορείτε να αντικαταστήσετε το ταχίνι με ηλιέλαιο. Αντί για 250 γραμμάρια θα βάλετε 100 γραμμάρια σπορέλαιο. Εντάξει, ή ηλιέλαιο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Τώρα θα μου πείτε γιατί αποφεύγεις το σπορέλαιο. Προσπαθώ να το αποφύγω το σπορέλαιο, γιατί εντάξει, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Σίγουρα το ταχίνι είναι πολλές κλάσεις παραπάνω και αν το τρώτε είναι φανταστικό για μέσα σε μία συνταγή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 60 γραμμάρια ζάχαρη. 3 βανίλιες. 4 φακελάκια μαγιά. 1 τσιμπιά αλάτι. 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Το ξύσμα από 1 πορτοκάλι. Θα ανακατέψω λιγάκι. Τον χυμό από το πορτοκάλι. Χλιαρό νεράκι. Και πάμε σιγά σιγά να ζυμώσουμε. Βάζουμε 250 γραμμάρια ταχίνι. Λόγω της κανέλας δεν θα το καταλάβετε το ταχίνι μέσα στην ζύμη. Δηλαδή ακόμα και για κάποιον που δεν του αρέσει δεν θα το καταλάβει μέσα στη ζύμη λόγω της κανέλας. Η κανέλα μας έχει πολύ δυνατή γεύση, το ξέρετε. Προσπάθησα να μην σας βάλω πολύ ζάχαρη. Το νερό που χρησιμοποίησα, ξέχασα να σας το πω, είναι 550 γραμμάρια. Λοιπόν, ανοίγουμε εδώ πέρα λιγάκι, βλέπετε. Θα βάλουμε το ταχίνι, το υπόλοιπο ταχίνι μας. Και εδώ έχω 200 γραμμάρια μαύρη σταφίδα. Θα την βάλω και αυτή μέσα. Και τώρα θα κάνω διπλωματάκια. Για να πάρει τη σταφίδα μέσα το ζυμάρι μας. Εννοείται ότι όσες κυρίες έχουν κουζινομηχανή μπορούν να το κάνουν στην κουζινομηχανή τους. Εντάξει, εγώ το κάνω στο χέρι για να σας δείξω ότι γίνεται και στο χέρι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τόσο απλά. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα άλλο, γέμισε. Θα το ξεφουσκώσουμε.
Βάζουμε λίγο αλευράκι στον πάγκο μας. Το ξεφουσκώνουμε καλά. Έτσι, μας ενδιαφέρει να ξεφουσκώσει. Στην περίπτωση αυτή, επειδή έχουμε να κάνουμε με ψωμί και όχι με τσουρέκι, μπορείτε να το δουλέψετε λιγάκι. Λοιπόν, έχω κόψει κομματάκια των 50 γραμμαρίων. Ανοίγουμε λιγάκι. Ανοίγουμε λίγο. Εάν σας κολλάει η ζύμη, όπως σας είπα και πριν, βάζετε αλεύρι, δεν έχετε πρόβλημα κανένα, γιατί μιλάμε για σταφιδόψωμο, δηλαδή για ψωμί. Κάνουμε κοτσιδούλες. Κλείνουμε αριστερά, κλείνουμε δεξιά. Ακουμπάμε, πάμε να φτιάξουμε το επόμενο. Εννοείται, εσείς μπορείτε να τους δώσετε και άλλο σχήμα αν θέλετε, έτσι. Έτοιμο και αυτό. Λοιπόν. Παίρνουμε το ένα. Δεν αφήνετε μεγάλη απόσταση μεταξύ τους. Ένα δάχτυλάκι. Βάζουμε και το άλλο. Και κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε να κάνουμε τα υπόλοιπα. Βλέπετε. Έφτιαξα όλα, τα άφησα 20 λεπτά και άναψα το φούρνο μου 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει. Σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγο νερό, το οποίο το θέλουμε να είναι ζεστό. Ζεστό, όχι καυτό. Μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε καλά. Να λιώσει η ζάχαρή μας. Αυτός είναι ο λόγος που βάζω και το χλιαρό νερό, για να λιώσει η ζάχαρή μας. Έτσι, μπορείτε αντί για ζάχαρη να βάλετε μία κουταλιά μέλι. Λοιπόν, εφόσον έλειωσε η ζάχαρή μας, μην το λιπάστε το νεράκι, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Σταφιδόψωμο κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν. Λίγο σουσάμι. Λοιπόν, τα γυαλίσαμε. Είναι έτοιμα. Πάμε για φούρνισμα. 180 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου 25 λεπτά. Λοιπόν, τα σταφιδόψωμά μας είναι έτοιμα. Έτσι. Θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά για να μπορέσετε να τα ξεφορμάρετε και όταν κρυώσουν οπωσδήποτε σε μεμβράνη. Εντάξει, τα κάνετε μερίδες και τα βάζετε σε μεμβράνη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλες στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!